Θα δούμε τώρα την τύχη ενός παιδιού που γεννήθηκε στην Ξάνθη, είναι Ρωμά, σήμερα είναι 18 ετών. Όσο ήταν μικρούλη, ζητιάνευε στα φανάρια, ήταν ένα από τα παιδιά των φαναριών. Δούλευε στα φανάρια, εργαζόταν στην ουσία στα φανάρια, γιατί το υποχρέωναν οι γονείς της, οι οποίοι μάλιστα την ξυλοκοπούσαν, τη Βιολέτα. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν η Βιολέτα, που τη βλέπετε τώρα στα πλάνα μας, έγινε 6 ετών, την ανακάλυψε η αστυνομία και με εντολή εισαγγελέα μεταφέρθηκε στο Κέντρο Προστασίας Παιδιού στην Καβάλα. Σήμερα η ζωή της έχει αλλάξει τελείως. Η Βιολέτα πάει σχολείο, είναι στην 3η γυμνασίου. Το παιδί πραγματικά είχε μια εντελώς διαφορετική, αντίστροφη θα λέγαμε, πορεία από αυτή που η τύχη, η μοίρα του έλαχε όταν γεννήθηκε. Πάμε να δούμε, να γνωρίσουμε τη Βιολέτα και σε λίγο θα τη δούμε και εδώ στο στούντιο από κοντά. Η Βιολέτα σήμερα είναι 18 ετών. Γεννήθηκε στην Ξάνθη και οι γονείς της είναι Ρωμά. Οι γονείς της, όπως υποστηρίζει, την ανάγκαζαν να βγαίνει στους δρόμους και να ζητιανεύει στα φανάρια και να πουλά λουλούδια από την τρυφερή ηλικία των 4 ετών. Επειδή δεν ήμασταν και τόσο καλά οικονομικά, με έστελναν από το πρωί μέχρι τις 4 η ώρα το μεσημέρι να γυρνάω στα φανάρια, σε μαγαζιά, να ζητάω λεφτά, φαγητό, οτιδήποτε. Ήμουνα 4 χρονών. Μέχρι τα 6 της χρόνια, όπως ισχυρίζεται, δεν έπαιξε ποτέ με παιχνίδια όπως τα άλλα παιδιά της ηλικίας της. Δεν ένιωσε ποτέ την αγάπη των γονιών της και την ασφάλεια ενός ζεστού σπιτιού. Αγάπη δεν πήρες από την οικογένειά σου τότε? Όχι, καθόλου. Ήταν πολύ άσχημο. Μες στο ξύλο. Ας πούμε, υπήρχαν μέρες που δεν είχα πού να κοιμηθώ, τι να φάω, το μπάνιο μου, τα πάντα. Είπε ποτέ σου μη κοιτάς τον άλλον στα μάτια, γιατί καθρέφτης γίνεσαι κι όλοι σε σπάν κομμάτια. Η κόλαση του μικρού κοριτσιού τελείωσε όταν ο αστυνομικός την εντόπισε να επαιτεί στα φανάρια και τη μετέφερε στην Παιδόπολη Καβάλας, όπου εκεί βρήκε, όπως λέει, μια αληθινή οικογένεια. Εδώ μέσα έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα που δεν ήξερα και δεν φανταζόμουν ότι θα τα μάθω. Όπως να αγαπάω, να μιλάω σωστά, να φέρομαι σωστά. Εξομολογείται πως όταν πήγε πρώτη φορά στο σχολείο, ο ρατσισμός των παιδιών την πλήγωνε. Ήρθε η κυρία και μου λέει θα πας σχολείο. Δεν ήξερα τι είναι. Δεν είχα ιδέα. Ήταν άσχημα λίγο η συμπεριφορά των άλλων των παιδιών απέναντί μου. Ρατσισμός, είσαι μαυράκι, δεν σε κάνουμε παρέα. Έχει να δει τους βιολογικούς τους γονείς από την ημέρα που βρήκε ζεστασιά και θαλπορή στο Ίδρυμα της Καβάλας. Από τότε που έχω έρθει εδώ, ποτέ δεν έχουν έρθει. Δεν θέλουν. Μες στο δικό μας παραμύθι ξαβρέστο, το ξεχαζωμένο μονοπάτι σου. Πριν από λίγους μήνες έκανε ένα από τα όνειρά της πραγματικότητα και βαφτίστηκε χριστιανή Ορθόδοξη. Η αγαπημένη της νονά είναι η γνωστή συγγραφέας Μαρία Τζιρίτα, η οποία από την πρώτη στιγμή που έμαθε την ιστορία της στάθηκε στο πλευρό της σαν πραγματική μητέρα. Γεια σου, Βιολέτα. Γεια σας. Βλέπω είσαι χέρι-χέρι με την νονά σου. Όπως πάντα. Η νονά της Βιολέτας είναι η κυρία Μαρία Τζιρίτα, πολύ γνωστή συγγραφέας. Την έχουμε φιλοξενήσει και εμείς στην εκπομπή μας. Και κοντά μας είναι και η κυρία Μαρίνα Φιλιππίδου, πρόεδρος του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Μακεδονίας Θράκης. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, για να μην διακόψουμε την αφήγησή σας, που περιμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, θα κουβεντιάσουμε για την ιστορία της Βιολέτας. Ζήτα μου ό,τι θες. Η Βιολέτα
ήταν ένα παιδί των φαναριών. Ένα από αυτά τα παιδάκια που ζητιάνευαν στα φανάρια για να βγάλουν χρήματα και να τα δώσουν στην οικογένειά τους. Θυμάσαι καθόλου, έχεις εικόνες από εκείνα τα χρόνια, Βιολέτα μου? Όχι και πολλές. Σήμερα είσαι 18. Ναι. Ποια είναι η πρώτη εικόνα που σου έρχεται στο μυαλό έτσι ως παιδάκι? Η πρώτη εικόνα που μου έρχεται είναι η εικόνα εκείνη που είχα ζήσει εκείνη τη μέρα, στα φανάρια. Μπορείς να μας την περιγράψεις εκείνη την εικόνα? Ήτανε μεσημέρι, η ώρα 3:30, κάπου εκεί. Ήμουνα στα φανάρια που με είχε στείλει η θεία μου. Κάποια στιγμή βλέπω την αστυνομία, ήρθε με έπιασε. Εγώ δεν ήξερα βεβαίως τι ήταν και για ποιο λόγο. Με έβαλαν μέσα, άρχισα να κλαίω. Δεν ήξερα και μου μιλούσαν κάπως πολύ άσχημα. Και αυτή η εικόνα με έχει σημαδέψει πολύ. Στα φανάρια σε έβαζε η οικογένειά σου να εργάζεσαι? Ο θείος και η θεία. Οι γονείς? Οι Υπήρχαν γονείς? δεν τους ήξερα τότε. Δεν είχες καν γονείς, ήσουνα με το θείο και τη θεία. Ναι. Οι οποίοι, αν δεν έφερνες πίσω χρήματα από τη Έτρωγα ζητιανιά, ξύλο πάντα. φοβόσουν να γυρίσεις χωρίς λεφτά? Πάρα πολύ. Και έκανα δηλαδή τα πάντα. Γιατί ήξερα ότι αν δεν πάω είτε φαγητό που μου ζητούσαν είτε χρήματα, ήξερα ότι σίγουρα θα φάω ξύλο και δεν θα έχω μέρος να κοιμηθώ. Σε καταβλισμό μένατε ή σε σπίτι? Όχι, σε κανονικό σπίτι. Σε σπίτι. Ήσουν εσύ και άλλα παιδάκια ή μόνη σου τότε? Ήμουν εγώ και 2 μου ξαδέρφια. Άρα στην ουσία είστε 3, τα ξαδέλφια σου ήταν παιδιά της θείας φυσικά? Ναι. Ήσουν το μόνο παιδί που δεν ήσουν δικό τους στην ουσία. Συμπεριφέρονταν στα δικά τους παιδιά με τον ίδιο τρόπο? Όχι, καμία σχέση. Σε αυτούς φερόντουσαν πάντα πολύ καλά. Στα δικά τους παιδιά. Τα ξαδέλφια σου είχαν την ηλικία σου? Όχι, ήταν πιο μικρά. Ήταν 6 χρονών τότε. Όχι, πιο μικρά, δεν θυμάμαι. Άρα το ξύλο το τρώγες πάντα εσύ? Πάντα. Και όχι μόνο ξύλο, γενικώς πολλά πράγματα. Ας πούμε, στο σπίτι, είτε όταν δεν πήγαινα χρήματα, έτρωγα ξύλο. Ας πούμε, όταν δεν τα φρόντιζα, πάλι ξύλο. Πολλά πράγματα. Μου μιλούσαν άσχημα, μου φερόντουσαν άσχημα. Γενικώς, δεν υπήρχε καλή εικόνα. Τους γονείς σου τους γνώρισες ποτέ? Τη μαμά μου. Μετά 9 χρονών, στο Ίδρυμα. Ήρθε στο Ίδρυμα να σε δει? Όχι να με δει, είχε πάει η αστυνομία από ό,τι είχα μάθει από τους δικούς μου, από το Ίδρυμα, ότι η αστυνομία είχε πάει στο σπίτι και την είχε ενημερώσει αν έχει ένα παιδί που το λένε Ταξινόγλου Βιολέτα. Και είπε αυτή ναι, έδειξαν τη φωτογραφία, την έφεραν στο Ίδρυμα, με είδε, άρχισε να κλαίει. Εγώ βεβαίως δεν την γνώριζα, δεν ήθελα να την πλησιάσω. Έτσι ήσουνα τότε? Έτσι στη φωτογραφία, σε αυτή την ηλικία ήρθε στο Ίδρυμα η Βιολέτα? Όχι, ήμουνα πιο μικρή. Ακόμη πιο μικρή ήσουνα? Πολύ πιο μικρή. Πολύ πιο μικρή. Εδώ είμαι 8. Κάπου εκεί. Είναι μικροκαμωμένη, μια σταλίτσα είναι. Η μάνα λοιπόν ήρθε και έκλαιγε, για πρώτη φορά σε συνάντησε στη ζωή της και ήρθε και έκλαιγε στο Ίδρυμα. Ναι. Σε τάραξε αυτό? Τάραξε τον ψυχισμό σου? Είχες την ψευδαίσθηση ότι η μάνα αυτή σε αγάπαγε και ίσως όντως πόναγε? Είχες ανάγκη να το νιώσεις αυτό? Όχι. Γιατί δεν ήξερα πια. Βασικά όταν την είδα, λέω ποια είναι η κυρία. Και είχες κακοποιηθεί σε τέτοιο βαθμό που δεν θέλεις να έχεις καμία σχέση? Όχι. Την αλλαγή στη ζωή σου, τι θυμάσαι? Δηλαδή εικόνες από το πώς ζούσες στο σπίτι αυτό που σε έδερνα και σε έστελνα να ζητιανέψεις και πώς η ζωή άλλαξε. Ποια είναι η πρώτη γλυκιά εικόνα που είσαι από το Ίδρυμα? Οι αγκαλιές. Η αγάπη.
Δηλαδή, εκείνη τη μέρα που μπήκα εκεί μέσα, είδα ότι με καλωσόρισαν με πολύ αγάπη, με πολύ όμορφη εικόνα, που δεν την είχα φανταστεί, ούτε την περίμενα στη ζωή μου ποτέ. Ελληνικά μιλούσες τότε ή μιλούσες Όχι, μόνο όχι. ρωμανί και τουρκικά? Όχι, ελληνικά, Ελληνικά δεν ήξερα. μιλούσες καθόλου. Στο σπίτι έμαθα. Άρα έχεις και ένα πρόβλημα να συνοηθείς και με τα υπόλοιπα παιδάκια μέσα. Ναι. Εσείς, κυρία Φιλιππίδου, τη θυμάστε την Μαρία όταν πρώτο ήρθε στο Ίδρυμα? Η Βιολέτα. Τη Βιολέτα, συγγνώμη. Εγώ τη γνώρισα τη Βιολέτα πριν 1,5 χρόνο. Τότε διορίστηκα πρόεδρος στην πρώην Παιδόπολη, όπως λεγόταν παλιά. Τώρα λέγεται, είναι παράρτημα προστασίας του παιδιού της Καβάλας. Άρα μην σας πάω εκεί ακόμη, γιατί θέλω να μείνω σε εκείνα τα χρόνια, οπότε θα έρθω στο σήμερα σε λίγο. Εσύ λοιπόν, Βιολέτα, μου άρχισες σιγά σιγά να πηγαίνεις στο σχολείο. Ναι. Ήσουνα τότε 6 χρονών όταν μπήκες στο Ίδρυμα. Ναι. Για να πας σχολείο και να παρακολουθήσεις τα μαθήματα, φαντάζομαι ότι αρχικά δυσκολεύτηκες πάρα πολύ, εφόσον δεν μιλούσες Πάρα καν πολύ. ελληνικά. Ναι. Βασικά δεν ήξερα τι είναι το σχολείο. Ούτε καν. Τίποτα. Όταν πήγες σε ένα μέρος με τόσο πολλά παιδιά. Απλά νόμιζα ότι ήταν σαν το σπίτι εκεί που ήμουνα. Νόμιζα ότι ήταν ένα διαφορετικό μέρος. Απλά μετά από λίγο καιρό βασικά έβλεπα βιβλία. Την εικόνα που δεν την έβλεπα στο Ίδρυμα. Και μετά από λίγο καιρό που άρχισα να μαθαίνω ελληνικά, έτσι κατάλαβα τι είναι εκείνο το μέρος. Πρέπει να ήταν, ενώ στο Ίδρυμα είχες αγκαλιές και ήταν ωραία και τρυφερά, στο σχολείο πρέπει να ήταν ζόρικα. Ναι, πολύ άσχημα. Γιατί τα παιδιά είναι σκληρά, ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Στο σχολείο τι ζούσες? Πολλά άσχημα πράγματα. Ρατσισμό, να με κοροϊδεύουν, πολλά. Ας πούμε, τύχαινε να με βρίζουν, το γυφτάκι, το μαυράκι, δεν σε κάνουμε παρέα, και ποιο είσαι εσύ, και πολλά τέτοια πράγματα. Διάφορα. Πώς άντεξες με τη βοήθεια του Ιδρύματος? Άντεχες, γίναγες πίσω με τις ψυχολόγους, με τους ανθρώπους εκεί, το κουβέντιαζες, γιατί εσύ το συνέχισες στο σχολείο. Ναι. Έμαθες ελληνικά. Είσαι καλή μαθήτρια? Τώρα ναι. Τώρα ναι, εντάξει. Φέτος ναι. Από τότε που βαφτίστηκε και μετά, ναι. Α, ασχολείσαι μαζί της εσύ, άλλαξε. Δεν χρειάζεται να ασχολούμαι μαζί της εγώ. Από ό,τι μου είπε η ίδια, έχει κάποιον που θέλει να κάνει περήφανο, εμένα. Σκέφτεται ότι θα υπάρχει ένας άνθρωπος που θα είναι περήφανος για εκείνη και προσπαθεί πάρα πολύ. Εντάξει, χρειάζεται και πολύ βοήθεια το σχολείο, ειδικά σε ένα παιδί το οποίο ξεκίνησε και τόσο αργά. Είναι έξυπνο όμως, πολύ. Είσαι 18 και σε τρίτη γυμνασίου. Και είναι λογικό γιατί δεν μιλάγες καν τη γλώσσα. Δηλαδή, να πας και να παρακολουθείς δεν είναι απλό. Έτσι. Το παλεύεις όμως. Προσπαθώ όσο μπορώ, όσο γίνεται. Εντάξει, δεν λέω ότι είναι εύκολα, αλλά προσπαθώ. Και πήρες και ναι. Φυσικά έχω και βοήθεια από τους δικούς μου, από το σπίτι, από το Ίδρυμα. Όταν λέμε δικούς μου, ποια εννοούμε? Το Ίδρυμα. Το Ίδρυμα, ναι. Που δεν είναι Ίδρυμα, σπίτι. Είναι το σπίτι. Πάντα μου. σπίτι το λέει. Η οικογένειά μου. Η οικογένειά σου είναι γιατί εκεί μεγαλώνεις με τα άλλα παιδιά, είσαι δεμένη, έχεις τους ανθρώπους να σε αγαπάνε και να σε στηρίζουν και να σε βοηθάνε. Και είναι λογικό. Τι σε συγκίνησε τώρα, ποια σκέψη, ποια κουβέντα? Η οικογένειά μου, αυτό. Το οικογένεια, η λέξη οικογένεια. Είναι η οικογένειά σου. Είναι. Έχει και κάποια άλλα παιδιά με τα οποία έχεις δεθεί και είσαστε... Βασικά είμαι με όλα τα παιδιά δεμένη. Πώς με τα λες? όλα. Πώς τα λες τα παιδιά? Αδέρφια μου. Είναι τα αδέρφια μου. Έχω 40 αδέρφια. Αυτό. Ξέρεις, Τατιάνα, τις γιορτές που την πήρα τη Βιολέτα, θα πούμε Εσύ τη φυσικά. βάφτισες. Θα πούμε από την αρχή πώς έγινε όλο αυτό. Πώς έγινε η βάφτιση, για να πούμε ξεκινήσουμε τώρα. αυτό, ναι. Λοιπόν, εγώ πριν 2 χρόνια είχα γράψει ένα βιβλίο, η γυναίκα που ήξερε μόνο να αγαπάει, θα το έχεις ακουστά. Ναι, ναι. Με την ιστορία της Αλέκας που μεγάλωσε στην Παιδόπολη της Καβάλας, στο ίδιο αυτό κτίριο εκεί.
Μια αληθινή ιστορία. Η οποία Αλέκα βέβαια τώρα είναι μια μεγάλη γυναίκα, έτσι. Και είχε ζήσει εκεί από το 67, όταν χτίστηκε η Παιδόπολη, πήγε εκεί 6 χρονών. Γράφοντας λοιπόν αυτό το βιβλίο, με καλέσανε πέρυσι από την Παιδόπολη, ο Σύλλογος Εθελοντών μάλλον για την Παιδόπολη, τιμητικά να μου κάνουν μια τιμητική βραδιά, ας το πούμε, επειδή πάρα πολλοί κόσμος μέσα από το βιβλίο μου έμαθε για την Παιδόπολη και βοήθησε πάρα πολύ. Μάλιστα. Πήγα λοιπόν εκεί, μιλήσαμε και για το βιβλίο, γνώρισα τη Μαρίνα και μου λέει η Μαρίνα την επόμενη μέρα θα έρθεις να σε ξεναγήσω στην Παιδόπολη, πρέπει να δεις και από κοντά όλα αυτά που περιγράφεις μέσα στο βιβλίο σου. Πραγματικά πήγα και μου γνώρισε όλα τα παιδιά. Ήδη η Μαρίνα από το προηγούμενο βράδυ είχε πει ότι αυτό που θέλουμε είναι ανάδοχους νονούς, όχι ανάδοχους να υιοθετήσουν παιδιά. Ναι. Υπάρχουν αβάφτιστα παιδιά μέσα στην Παιδόπολη και θέλουμε ανθρώπους να τα βαφτίσουν, όσο χρονών και να είναι, ναι, να γίνουν χριστιανοί Ορθόδοξοι και να έχουν ένα προστάτη στη ζωή τους από τη στιγμή που θα βγουν από το Ίδρυμα και μετά. Γιατί εκεί είναι τα ζόρια. Όσο είναι μέσα στο Ίδρυμα, τα παιδιά έχουν φωλιά, είναι προστατευμένα. Ναι. Να έχουν έναν άνθρωπο στην κοινωνία. Είναι πολύ σημαντικό. Τότε λοιπόν της είπα ότι θα ήθελα πάρα πολύ να αναλάβω ένα παιδί και δίστασε. Μου λέει, είσαι στην Αθήνα, είσαι λίγο μακριά, δεν ξέρω, θα το δούμε. Πηγαίνω λοιπόν την επόμενη μέρα, μου λέει, αυτά είναι τα παιδιά που είναι για να βαφτιστούν και ψάχνουμε τους νονούς. Και την είδα. Και κάτι μου έκανε μέσα μου, δηλαδή ειλικρινά, δεν ξέρω. Και εκείνη με κοίταξε και την κοίταξα, λέω, είναι όλα αυτά τα παιδιά, μου λέει ναι, και μου τα σύστησε ένα προς ένα. Και μετά πέρασε καιρός, με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει, ισχύει η πρόταση που είχες κάνει, θέλεις να... Λέω, φυσικά και το θέλω πάρα πολύ. Μου λέει, υπάρχει ένα κοριτσάκι, εδώ μέσα, η Βιολέτα, η οποία σε είχε δει, μου λέει, εκείνη τη μέρα που είχες έρθει και μου είπε, εκείνη θέλω να είναι η νονά μου. Λέω, μην μου πεις ότι είναι έτσι ένα μελαχρινό, με μακριά μαλάκια, μου λέει αυτή. Λέω, κι εγώ εκείνη είχα δει, την είχα ξεχωρίσει. Και τα κανονίσαμε όλα και το Σεπτέμβριο που πέρασε κάναμε την βάφτιση. Αυτές είναι και οι εικόνες που βλέπουμε. Μια συγκλονιστική εμπειρία έγινε σε ποτάμι. Εκεί βαφτίστηκε η πρώτη χριστιανή. Εκεί που βαφτίστηκε η Λιδία, η πρώτη χριστιανή είναι. Βλέπεις... Ποιο ποτάμι είναι αυτό? Λιδία δεν λέγεται? Στην Αγία Λιδία. Πού είναι? Έξω από την Καβάλα. Έξω από την Καβάλα. Αχ, τι ωραία. Και τι ωραία ατμόσφαιρα. Ξέρεις, κόσμος, όλη η Καβάλα. Να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά, οι άνθρωποι να βαφτίζονται σε αυτή την ηλικία. Τι ωραία είναι. Είναι επιλογή. Το λέω για να είναι μια πολύ συνειδητή απόφαση. Δηλαδή να επιλέγουν ότι θέλουν να είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι και να βαφτίζονται συνειδητοποιημένοι. Γιατί εμείς τα βαφτίζουμε τα μωρά από δική μας επιλογή. Η δική σου επιλογή έχει μεγαλύτερη σημασία. Γιατί εσύ αποφάσισες εσύ να το κάνεις. Εγώ βασικά το ήθελα και χρόνια. Εντάξει. Και μου έχει πει και η ίδια ότι λες και μεταμορφώθηκε. Φοράει και το σταυρό της. Πάντα. Απλά για λίγο καιρό το είχα βγάλει. Πώς την έζησες εσύ αυτή την εμπειρία, αγάπη μου? Και ποια είναι η σχέση σου με την νονά σου? Δηλαδή... Με μία λέξη, είναι ο άγγελός μου. Είναι αυτό που έψαχνα χρόνια. Έλα, μωρό. Γεια σας. Και όχι μόνο η νονά, αλλά και η κυρία Μαρίνα. Είναι ο άγγελός μου και η μαμά μου. Να σου πω κάτι. Παιδιά σαν και σένα ξέρουν να εκτιμούν. Να εκτιμούν τις σχέσεις, αυτό είναι το σημαντικότερο την αγάπη, το δώσιμο, το συναισθηματικό. Ξέρουν να το εκτιμούν, να το απολαμβάνουν. Γιατί το έχουν στερηθεί. Γι' αυτό. Και είναι πολύ ωραίο να το βλέπεις και να το ακούς όλο αυτό. Ξέρεις τι πήγα να σου πω προηγουμένως? Πολύ ωραίο. Είπες ότι έχει 40 αδέλφια. Ξέρεις ότι πολλές φορές αδέλφια μέσα στο ίδιο σπίτι και έχουν σχέσεις ακραίου ανταγωνισμού, δεν στηρίζουν το ένα το άλλο, δεν έχουν συναίσθημα για το ένα για το άλλο. Και βλέπεις ότι παιδάκια σαν και εσάς, επειδή δεν έχουν οικογένειες, δεν έχουν την αγάπη δεδομένη, είσαστε δεμένα πολύ μεταξύ σας και στηρίζετε το ένα το άλλο. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο γι' αυτό. Εντάξει, υπάρχουν διαμάχες και διαφωνίες και μαλώματα, είναι φυσιολογικό. Γιατί είναι σαν αδέρφια. Όμως υπάρχει μια ιδιαίτερη αγάπη και αλληλεγγύη το ένα με το άλλο. Αυτό που σου έλεγα πριν, ότι την είχα πάρει τις γιορτές, το περίμενε πώς και πώς. Μετά τη Πότε βάφτιση το το Πάσχα? Σεπτέμβρη. Όχι, τα Χριστούγεννα. Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά να περάσουμε μαζί. Α, περάσατε μαζί τις γιορτές, στο σπίτι σου. Έλα, μωρέ. Τι λες τώρα? Εγώ περιμένω πώς και πώς να τελειώσει το σχολείο να την πάρω. Τι μου λες τώρα? Τι ωραία. Φυσικά. Και αφού λέω 2 κόρες έχω πια, δεν έχω μία.
Έχω 2 κόρες. Είχαμε πάει και στο Τολό. Οι κόρες σου γνώρισα πόσο τον παππού χρονών και είναι? τη Πόσο γιαγιά, χρονών είναι? 22. Οπότε τώρα έχει μεγαλώσει, κάνει τη ζωή. Το πρωί εδώ παρέα ήμασταν. Έλα, Η αδελφή της, λέει, η αδελφή μου. Αλλά για τα άλλα τα παιδιά, όταν την είχα τις γιορτές, ήταν πάρα πολύ ευτυχισμένοι. Κάναμε πάρτι, γιατί θέλω να σου πω ότι είναι βαφτισμένη η Βιολέτα Χριστίνα. Της έδωσα και το όνομα της κόρης μου. Το Βιολέτα το είχε και μας είπε εκεί ο παπάς, ο αρχιεπίσκοπος, ποιος ήταν εκεί που έκανε. Ο Μητροπολίτης που έκανε τη βάφτιση. Πρέπει να δοθεί, επειδή βαφτίστηκε μεγάλη, και ένα δεύτερο όνομα. Και πρέπει να διαλέξω. Και έδωσα του Χριστίνα, που είναι της κόρης μου το όνομα. Και κάναμε γιορτή. Τα Χριστούγεννα γιορτάζαν και 2 μου κόρες. Και κάναμε μεγάλο πάρτι στο σπίτι, ήρθε κόσμος. Και εκεί που ήταν ευτυχισμένη, ξαφνικά μελαγχολούσα και την έχανα. Και της έλεγα, δεν είσαι ευτυχισμένη μαζί μας, γιατί στεναχωριέσαι? Και μου έλεγε, για τα αδέρφια μου τώρα. Πώς περνάνε. Ότι το ζούσες εσύ αυτό, ας πούμε. Και ήξερα ότι εγώ είμαι ευτυχισμένη, ενώ κάποια αδέρφια μου έμειναν πίσω. Και όπως κάθε Χριστούγεννα έμενα μέσα για να μην, ας πούμε, εγώ να περνάω καλά και τα υπόλοιπα 10, γιατί τα περισσότερα έφευγαν σε οικογένειες. Θέλατε να φύγετε σε οικογένειες όταν ερχόντουσαν Χριστούγεννα, το περιμένατε ή δεν θέλατε? Εντάξει. Τι ήταν αυτό που θέλατε περισσότερο? Πού θέλατε να περάσετε τις γιορτές? Δηλαδή, λέγατε, αχ, να έρθει μια οικογένεια να με πάρει και εμένα να το ζήσω, ή μέσα σας είσαστε πιο δεμένα μεταξύ σας και θέλετε να μείνετε εκεί? Τι από τα δύο? Εγώ αυτό που πιστεύω, βασικά αυτό που νομίζω, είναι ότι δεν χρειαζόμαστε, ας πούμε, τις δικές μας οικογένειες, τους γονείς μας. Χρειαζόμαστε πραγματικούς ανθρώπους, με πραγματική αγάπη. Και πραγματικούς ανθρώπους, βέβαια, με πραγματικά αισθήματα. Εσύ είχες πάει σε άλλες οικογένειες, Χριστούγεννα? Ναι, ναι. Πώς ήταν η εμπειρία? Με έπαιρνε μια οικογένεια από τη Δράμα, 9 χρόνια. Έλα. Ναι. Τα θυμάσαι τρυφερά αυτές τις επαφές? Ναι, ναι. Και ακόμα και τώρα πάω και τη βλέπω, γιατί πάω συνέχεια Δράμα. Πάω και τη βλέπω μέχρι τώρα. Με είχε δηλαδή από πολύ μικρή. Και πώς ήταν η αίσθηση να μπαίνεις σε μια οικογένεια να κάνεις Χριστούγεννα? Πολύ περίεργη. Περίγραψέ τη μου. Βασικά ήθελε πάντα να τη λέω μαμά μου. Τη λέξη που λίγο δύσκολα τη λέμε εμείς. Και έτσι εγώ πάντα την έλεγα κυρία Λένη. Αλλά μετά από λίγα χρόνια άρχισα να συνηθίζω στο σπίτι, με την οικογένειά της. Και έβλεπα ότι πραγματικά με θέλουν αυτοί οι άνθρωποι και ότι πραγματικά με αγαπάνε, εννοείται αυτό. Και ήθελα να πηγαίνω και ήθελε κιόλα σε κάποια φάση να με υιοθετήσει. Εσύ ήθελες? Όχι. Δεν ήθελα να αφήσω. Δεν ήθελες να αφήσεις από το σπίτι τους δικούς? Δεν ήθελα. Καταλαβαίνω. Δεν μπορώ. Γιατί η οικογένειά σου είναι άλλη, δεν ήθελες να αλλάξεις. Αυτό. Ήθελα απλά να πηγαίνω που και που εκεί. Κατάλαβα. Σε καταλαβαίνω απλά πολύ. Εμείς ζητάμε ανθρώπους κοντά μας. Και όχι μόνο. Εγώ εντάξει, έχω την ονά για τα υπόλοιπα μου αδέρφια. Ας πούμε, όχι μόνο να βαφτίσουν ή να... Όχι τυπική παρουσία. Αυτό. Δεν θέλω θες να τυπική, θες ουσιαστική παρουσία. Αυτό. Που είναι και το αυτονόητο. Από τη στιγμή που μπαίνεις στη ζωή μου, να είσαι στη ζωή μου. Μην με θυμάσαι μια φορά το χρόνο. Αυτό. Να σου πω κάτι άλλο. Καταλαβαίνω. Ότι επειδή ολοκληρώνουμε το χρόνο μας, μια κουβεντούλα για να... Δεν δέχεται δώρα. Για να της κάνω ένα δώρο που μου βγάζει το λάδι, δεν έχω λόγια να σου πω. Η κόρη μου την πιάνει και της λέει, να σου πω, ό,τι θέλω εγώ να μου παίρνει η μαμά, θα στο λέω και θα το ζητάς εσύ. Δεν θέλει τίποτα. Θέλει μόνο αγάπη. Τη ρωτάω συνέχεια τι θες και μου λέει, θέλω μόνο αγάπη. Κυρία Φιλιππίδου. Να συμπληρώσω ότι τα περισσότερα παιδιά θέλουν μια οικογένεια. Έχουν ανάγκη να πάνε έστω για ένα Σαββατοκύριακο ή τις γιορτές. Έχουν ανάγκη να πούνε κάποιο μαμά ή μπαμπά. Τα περισσότερα. Και η Βιολέτα ήθελε να έχει οικογένεια. Και αυτός είναι ο σκοπός μας.
Πάντως λένε ότι οι ρόλοι θα πρέπει να είναι πλήρως ξεκαθαρισμένοι στα παιδιά. Δηλαδή ότι δεν θα πρέπει να αποκαλούν κανένα μαμά ή μπαμπά χωρίς να είναι. Ναι, εγώ έχω πάρει παιδιά στο σπίτι μου και μου έλεγαν μαμά και έλεγα ότι δεν είμαι η μαμά σας. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο όμως. Ίσως θα πρέπει να μιλάει και το Ίδρυμα με τις οικογένειες που παίρνουν τα παιδιά στο σπίτι, να είναι λίγο ξεκάθαρη η ρόλη, γιατί αυτό είναι όντως λίγο πιεστικό που μας μετέφερε. Ναι. Εγώ να σας πω ότι στο Ίδρυμα την πρώην Παιδόπολη Καβάλας φιλοξενούμε σήμερα 40 παιδιά. Πριν ένα χρόνο ήταν 17. Η αύξηση είναι συνεχής. Έχουμε συνεχείς αιτήσεις με εισαγγελικές εντολές. Τα στεγάζουμε, παρέχουμε σύντηση, ιατροφαρμακευτική κάλυψη, μόρφωση, εξωσχολικές δραστηριότητες, κολύμβηση, ποδόσφαιρο, ζωγραφική, μπαλέτο, χορό. Είναι όλη η τοπική κοινωνία κοντά μας, δωρεάν και θελοντικά. Μας προσφέρουν ό,τι θελήσουν τα παιδιά, δεν στερούνται τίποτα. Και αυτό το κυριότερο που δίνουν είναι την αγάπη, την οποία την αντιλαμβάνονται τα παιδιά. Και νομίζω είναι από τα πιο σημαντικά, διότι εφόσον δίνουμε σε αυτά τα παιδιά αγάπη θα δώσουν και εκείνα όταν θα ενταχθούν στην κοινωνία μας αργότερα, όταν θα ενηλικιωθούν. Πολύ σημαντικό για μας είναι να ολοκληρώσουμε. Οι αναδοχές, οι υιοθεσίες, όπως και επίσης, επειδή δεν υπάρχει νομοθετική ρύθμιση για μετά τα 18 χρόνια, ναι. Είναι πολύ σημαντικό να βρεθεί μια οικογένεια, ένας άνθρωπος όπως η Μαρία Τζιρίτα και τη Βιολέτα, που να είναι δίπλα της, γιατί όταν θα φύγει από εμάς δεν θα έχει που να πάει. Σωστό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για όλα τα ιδρύματα σε όλες τις πόλεις στην Ελλάδα. Πρέπει να ολοκληρώσουμε εδώ. Λέω το διαγωνισμό και πάμε στη διαφημίση γιατί ολοκληρώνεται η εκπομπή. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. 10.000 ευρώ μετρητά και αυτό το κινητό σε λίγα λεπτά θα παίρνετε. Αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα είναι η τελευταία ευκαιρία. Είναι αυτό το iPhone 5S, το καινούριο iPhone, το οποίο μπορείτε να πάρετε αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Και βεβαίως να θέσετε υποψηφιότητα για το 10.000 το οποίο βρίσκεται μέσα στη βαλίτσα και θα το δώσουμε τις επόμενες ημέρες. Καλή επιτυχία σας εύχομαι και διαφημίσεις. Και εδώ ολοκληρώθηκε η σημερινή μας εκπομπή. Πάμε να δούμε ποιος κέρδισε το iPhone 5S για σήμερα. Είναι η κυρία Διονυσία Πλέσα. Να το χαρείτε, είναι καταπληκτικό κινητό. Βάλατε και μία γερή υποψηφιότητα για το 10.000 που θα δώσουμε τις επόμενες ημέρες. Να είστε όλοι καλά, καλό απόγευμα. Well, life will pass me by if I don't know.